ιστορία μας άρχισε να γράφεται την δεκαετία του 70, όταν η ιδέα της δημιουργίας ενός γυροκομείου στην Ιττέα γεννήθηκε από τον αρχιμανδρίτη πατέρα Νικόλαο Παρασκευά, εφημέριο του Ιερού Ναού Μεταμορφώσεως του Σωτήρος. Εκείνος κατόρθωσε να πείσει τους πρώτους διαθέτες, φιλάνθρωπους και διακεκριμένους πολίτες της Ιττέας να διαθέσουν την περιουσία τους. Το 1994, ο πατέρας Νικόλαος καταφέρνει και συγχωνεύει τις διαθήκες όλων των διαθετών και συστήνει τελικά το Γραμματικοπούλιο, Μπάλιο και Τρίγκιο Θεραπευτήριο Χρονίων Παθήσεων Ιττέας. Αξιοποιεί την ακίνητη περιουσία του νέου ιδρύματος ώστε να συγκεντρωθούν τα χρήματα για την ανέγερση πλέον του κτηρίου που θα το στεγάσει. Το κτίριο θεμελιώνεται το 1995, αλλά μένει ημιτελές. Τις απαιτούμενες τεχνικές μελέτες συντάσσει ο μηχανικός Ηλίας Παπανδρέου. Στις αρχές του 2000, ο δραστήριος γέροντας καταφέρνει να βρει την επιπλέον χρηματοδότηση που χρειαζόταν για την ολοκλήρωση του έργου μέσω του Υπουργείου Υγείας και του τότε Υφυπουργού Υγείας Δημήτρη Θάνου, καθώς και του Γενικού Γραμματέα Πρόνοιας Παναγιώτη Κουρουμπλή. 10 ολόκληρα χρόνια χρειάστηκαν για να τεθεί σε λειτουργία το Ίδρυμα και τελικά ο γέροντας με την υπομονή και την προσευχή του και έχοντας ανθρώπους στο Διοικητικό Συμβούλιο που πίστεψαν σε αυτόν, τα καταφέρνει και μας παραδίδει ένα άρτιο κτηριακό συγκρότημα, πλήρως εξοπλισμένο, που φιλοξενεί σήμερα 60 άτομα και των δύο φύλων άνω των 18 ετών με νοητικές και κινητικές αναπηρίες. Από το 2003 και μετά, το Γραμματικοπούλιο αρχίζει να στελεχώνεται, να οργανώνεται και να μετουσιώνεται αργά και σταθερά σε ένα σημαντικό κοινωνικό φορέα. Στην πολυετή πορεία του Ιδρύματος, καταλήτης ήταν η προσφορά των εκάστοτε διοικούντων του και της διευθύντριας κυρίας Άννας Σκορδάλη, που από το 2005 συνέβαλε στη ριζική μετεξέλιξη του Ιδρύματος σε ένα σύγχρονο κέντρο περίθαλψης με πληθώρα δράσεων, εξυγχρονίζοντας και διευρύνοντας τον ρόλο και τους στόχους του. Το Ίδρυμα μετατράπηκε στο πέρασμα των χρόνων σε έναν χώρο υγείας και κοινωνικής φροντίδας με την παροχή εξειδικευμένων υπηρεσιών περίθαλψης. 2010. Αρχίζει η οικονομική κρίση στην Ελλάδα. Το Ίδρυμα στέκεται όρθιο, συνεχίζοντας να παρέχει τις ίδιες υψηλού επίπεδου υπηρεσίες. 2012. Πρωτοστατεί με τη διευθύντριά του, δημιουργώντας σύλλογο με τα άλλα ιδρύματα ανά την Ελλάδα για να συνεχιστεί η ροή της χρηματοδότησης από την πολιτεία που τότε διακυβευόταν. Πάντα κοντά στο συνάνθρωπό μας που έχει ανάγκη, το θεραπευτήριο έχει φιλοξενήσει πολλά κοινωνικά περιστατικά από την αρχή της λειτουργίας του, καλύπτοντας πλήρως τα έξοδα περίθαλψής τους και όλα αυτά τα χρόνια έχει διανύμει φαγητό σε οικονομικά αδύνατους συμπολίτες μας. Πάνω από 40.000 μερίδες φαγητό δόθηκαν από τα χρόνια της κρίσης έως σήμερα. Στο πλαίσιο του κοινωνικού του ρόλου, το θεραπευτήριο οργανώνει κοινωνικές, εκπαιδευτικές και πολιτισμικές δραστηριότητες με σκοπό από τη μία την ευαισθητοποίηση, κινητοποίηση και συμμετοχή της κοινότητας σε διάφορα κοινωνικά θέματα και ανάγκες και από την άλλη την ένταξη των ευπαθών ομάδων στους κόλπους της κοινωνίας. Έχουν οργανωθεί δραστηριότητες ποικίλου περιεχομένου, όπως σεμινάρια, ομιλίες, εκθέσεις, διαγενειακές δράσεις, μουσικοχορευτικές εκδηλώσεις, συναυλίες με μεγάλη επιτυχία και συμμετοχή του κόσμου. Θέλουμε να καλλιεργήσουμε την συλλογικότητα, τον εθελοντισμό, τη διάθεση προσφοράς. Αξίες που προάγουν την κοινωνική συνοχή της μικρής μας κοινωνίας. Πιστεύουμε ότι έτσι δυναμώνουμε τα αισθήματα κοινωνικής αλληλεγγύης και προσφοράς, διευρύνοντας τις μεταξύ μας σχέσεις. Πολλές προσωπικότητες από την πολιτική, την τοπική αυτοδιοίκηση και την εκκλησία μας επισκέφθηκαν αυτά τα χρόνια. Συνομιλήσαμε μαζί τους, διεκδικήσαμε και βρήκαμε κοινούς τόπους. Θα σας ευχηθώ πραγματικά από καρδιάς ό,τι καλύτερο, να συνεχίζετε να προσφέρετε με τον τρόπο τον οποίο προσφέρετε στους συνανθρώπους μας που το έχουν μεγαλύτερη ανάγκη και να χαρίζετε αυτό το πολύ όμορφο χαμόγελο το οποίο είδα σήμερα στα πρόσωπα όλων των ηλικιωμένων πρωτίστως ανθρώπων που βρίσκονται εδώ πέρα μαζί σας. Οπότε από καρδιάς καλή επιτυχία και καλή δύναμη στο έργο σας. ...2017. Ανεγείραμε το παρεκκλήσι της Αγίας Μαρίνας κατόπιν επιθυμίας της άγαμης αδερφής του μεγάλου ευεργέτη του Ιδρύματος Χαράλαμπου Γραμματικόπουλου Μαρίνας με την καθοδήγηση του Μητροπολίτη μας Κυρίου Θεοκτίστου. Το παρεκκλήσι μας λειτουργεί ευεργετικά για τον ψυχισμό των περιθαλπωμένων μας και τονώνει το αίσθημα της θρησκευτικότητας.
Δεκάδες λειτουργίες έχουν πραγματοποιηθεί από τότε. Συγκινητικές στιγμές ζήσαμε όταν αφήχθη στο παρεκκλήσι το ιερό λείψανο της δεξιάς χειρός του Αγίου Νεκταρίου Πενταπόλεως, όπως και η εικόνα της Παναγίας από την Ιερά Μονή της Δαμάστας. Το μικρό εκκλησάκι μας λειτουργεί ως πόλος έλξης πολλών κατοίκων που συμμετέχουν στους πανηγυρικούς εορτασμούς του κάθε καλοκαίρι. 2018. Αναλαμβάνει νέος πρόεδρος ο Αρχιμανδρίτης Νεκτάριος Καλύβας, άξιος συνεχιστής της κληρονομιάς που παρέλαβε. Ο νέος πρόεδρος σχεδιάζει μαζί με το υπόλοιπο Διοικητικό Συμβούλιο και τη Διεύθυνση μια νέα προοπτική για το Ίδρυμα. Κατά τη διάρκεια της πανδημίας προστατέψαμε και εξακολουθούμε να προστατεύουμε με κάθε δυνατό μέσο τους ανθρώπους μας και τους στηρίζουμε μέσα από καθημερινό πρόγραμμα δραστηριοτήτων δημιουργικής απασχόλησης και συστηματικής ψυχολογικής υποστήριξης. Είναι ένα στίχημα που η ομάδα μας κέρδισε με πολλή δουλειά, επιμονή αλλά και ψυχική εξουθένωση. Από το 2004 κιόλας ξεκινούν οι προσπάθειες και ενέργειες του Διοικητικού Συμβουλίου για την ανέγερση μιας επιπλέον πτέρυγας. Οι προσπάθειες να συνταχθούν αυτά τα χρόνια μελέτες μέσω δημοσίων υπηρεσιών πέφτουν στο κενό. Ο πατέρας Νικόλαος προσεύχεται πάντα για λύση. Τελικά το 2015, ο μηχανικός κύριος Άγγελος Φιλοξενίδης, με καταγωγή από το Γαλαξίδι, μαθαίνει τυχαία στην Αθήνα για την ιστορία και το κοινωνικό έργο του πατέρα Νικόλαου και εντυπωσιάζεται. Όταν ο δρόμος τον φέρνει προς την Φωκίδα, αποφασίζει να επισκεφθεί τον γέροντα και τελικά να κάνει δωρεά το κόστος των μελετών για τη νέα πτέρυγα. Με αυτόν τον τρόπο ανοίγει ο δρόμος για το έργο. Με την πολύτιμη καθοδήγηση της κυρίας Πέγκης Αραβαντινού, Περιφερειακή Συμβούλου το 2015, ο τότε Περιφερειάρχης κύριος Κώστας Μπακογιάννης ορίζει φορέα υλοποίησης και εποπτείας την Διεύθυνση Τεχνικών Υπηρεσιών της Περιφερειακής Ενότητας Φωκίδος. Τον Αύγουστο του 2018, επί θητείας της αναπληρώτριας Υπουργού Εργασίας, Κοινωνικής Ασφάλισης και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, κυρίας Θεανός Φωτίου, επιτυγχάνεται η αύξηση του προϋπολογισμού του έργου στα 2,5 εκατομμύρια ευρώ. Το 2020, κέρια και καθοριστική υπήρξε η συμβολή του ητιώτη Υφυπουργού Ανάπτυξης και Επενδύσεων, κυρίου Γιάννη Τσακίρη, για την διατήρηση της χρηματοδότησης που κινδύνεψε να χαθεί από τις συνεχείς καθυστερήσεις. Τον Ιούνιο του 2021 έχουμε πια την τοποθέτηση εργολάβου από τον Περιφερειάρχη κύριο Σπανό, ο οποίος παρακολουθεί στενά την πορεία του έργου έως και σήμερα. Άγιε Πατέρα, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, καταρχάς πρέπει να σας ευχαριστήσω εγώ. Πρέπει να σας ευχαριστήσω εγώ, Άγιε Πατέρα, και πιστεύω ότι διερμηνεύοντας τα αισθήματα όχι μόνο όλων όσων βρίσκονται αυτή τη στιγμή σε αυτή την αίθουσα ή όλων των κατοίκων της Φωκίδας, αλλά και συνολικά όλων των πολιτών της περιφέρειας, λέγοντας σας ένα πάρα πολύ μεγάλο ευχαριστώ. Διότι πολλές φορές αυτό που χρειαζόμαστε όλοι, ειδικά σε αυτή την πολύ δύσκολη εποχή που διανύουμε, είναι η ελπίδα, είναι η έμπνευση. Και στην ερημιά της καθημερινότητάς μας, το Ίδρυμα αυτό αποτελεί μια πραγματική οάση. Θερμά λοιπόν συγχαρητήρια όχι μόνο σε εσάς, αλλά και στα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου και στο προσωπικό του Ιδρύματος, που ξέρουμε όλοι πάρα πολύ καλά ότι καθημερινά δίνει ένα πάρα πολύ μεγάλο αγώνα κολυμπώντας ενάντια στο ρεύμα. Διότι τελικά αυτό που μετράει δεν είναι όταν απλά ακολουθείς μια προπατημένη, όταν μυρολετρικά δέχεσαι κάτι το οποίο έρχεται, αλλά όταν παλεύεις μόνος στις δυνάμεις να το αλλάξεις και να στέκεσαι όρθιο. Λαμβάνοντας υπόψη τις κοινωνικές επιταγές που συνεχώς μεταβάλλονται, το Διοικητικό Συμβούλιο του Ιδρύματος και η Διευθύντριά του ολοένα και περισσότερο διευρύνουν τους σκοπούς του φορέα και τις προσφερόμενες υπηρεσίες με απτά δείγματα προόδου και εξυγχρονισμού. Το 2019 καταφέραμε και ενταχθήκαμε στο επιχειρησιακό πρόγραμμα ΕΣΠΑ Στερεά Ελλάδα 2014-2020 με απόφαση του Περιφερειάρχη κυρίου Φάνη Σπανού για την λειτουργία κέντρου διημέρευσης ατόμων με αναπηρία. Το κέντρο μας δημιούργησε 7 νέες θέσεις εργασίας και εξυπηρετεί 30 ωφελούμενους. Οι υπηρεσίες του κέντρου περιλαμβάνουν προγράμματα ειδικής αγωγής, δημιουργικής απασχόλησης, δραστηριότητες κοινωνικοποίησης και άλλα. Το κέντρο έχει πραγματοποιήσει πολλές σημαντικές δράσεις δικτύωσης και εκδηλώσεις στην κοινότητα παρά τους περιορισμούς της πανδημίας και έχει κάνει δυναμικά την παρουσία του ως κοινωνική δομή.
Το μοντέλο φροντίδας που ακολουθούμε λαμβάνει υπόψη του όχι μόνο την διασφάλιση της ποιότητας της φροντίδας, αλλά και την διασφάλιση της ποιότητας ζωής. Είναι αυτονόητο το δικαίωμα των ενίκων μας για ποιοτική νοσηλευτική φροντίδα, αξιόπιστη και συχνή ιατρική παρακολούθηση, καλό φαγητό, καλό τρόπο συμπεριφοράς, προσωπική υγιεινή, καθαρό περιβάλλον, ευγένεια και ασφάλεια. Όμως δεν αρκούμαστε σε αυτά. Θεωρούμε εξίσου αυτονόητες τις ανάγκες για κοινωνικοποίηση, επικοινωνία, νοητική ενδυνάμωση, έκφραση και την ανάγκη για τροφοδότηση με νέα ερεθίσματα. Δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στην ασφάλεια, στην αξιοπρέπεια, στον σεβασμό της προσωπικότητας και στις ιδιαίτερες ανάγκες των ωφελούμενων. Δεν είμαστε απλά ένας οίκος ευγυρίας ή ένα γυροκομείο, αλλά μια μονάδα ολιστικής ευεξίας ηλικιωμένων και χρονίως πασχόντων. Οι στόχοι μας για το μέλλον είναι να ανταποκρινόμαστε στις νέες κοινωνικές ανάγκες, να παρέχουμε όλο και πιο ποιοτικές υπηρεσίες υγείας μέσα από μια συνεχή πορεία βελτίωσης, επαναπροσδιορισμού και εξυγχρονισμού. Να διατηρούμε ένα δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης και συνεργασίας σε τοπικό και όχι μόνο επίπεδο. Συνεχίζουμε την ανωδική μας πορεία στο μέλλον με αισιοδοξία. Ήρθαμε για να ευχηθούμε και να προσευχηθούμε επί τη εισόδου στο νέο χρόνο, αλλά και παράλληλα να ευχηθούμε και να προσευχηθούμε και για αυτούς τους ανθρώπους που δίνουν τη ζωή τους πραγματικά για να περιθάλψουν, για να βοηθήσουν, για να ενισχύσουν τους συνανθρώπους τους που έχουν ανάγκη. Και είναι οι γέροντες οι οποίοι σε αυτό το ίδρυμα εδώ, σε αυτό το γυροκομείο περιθάλπονται. Αυτή η αγάπη είναι εκείνη η οποία ανεβάζει την προσευχή που κάνουμε στον ουρανό. Γραμματικοπούλιο, μπάλιο και τρίγγιο θεραπευτήριο χρονίων παθήσεων ιτέας. 20 χρόνια στεγάζουμε αγάπη.